Τεράστια τρικυμία σηκώθηκε στο παγκόσμιο γεωπολιτικό και γεωστρατιωτικό γίγνεσθε από την απόφαση της ανώτατης ηγεσίας των ενόπλων δυνάμεων της Ρωσικής Ομοσπονδίας να ξεκινήσει το ρωσικό πολεμικό ναυτικό να διεξάγει μεγάλης κλίμακας προγραμματισμένες ασκήσεις, όπως αποκάλεσε, στις επιχειρησιακές ζώνες του Βόρειου, του Ειρηνικού, της Βαλτικής, καθώς επίσης και στην περιοχή ευθύνης του στόλου της Κασπίας, βγάζοντας στη θάλασσα έναν τρομακτικό αριθμό πλοίων σε μια ξεκάθαρη επίδειξη δύναμης, αφού μιλάμε για περίπου 300 πλοία και σκάφη επιφανείας, υποβρύχια και πλοία υποστήριξης. Η ρωσική τρικυμία δεν σταμάτησε όμως εκεί, καθώς στις ασκήσεις θα λάβουν μέρος και έως 50 αεροσκάφη, περισσότερες από 200 μονάδες στρατιωτικού και ειδικού εξοπλισμού, περισσότεροι από 20.000 άνδρες του στρατιωτικού προσωπικού, αλλά επίσης και πολιτικό προσωπικό διαφόρων μονάδων και σχηματισμών που όλοι μαζί θα συμμετάσχουν σε αυτή την τεράστια εκπαίδευση μάχης, όπως αναφέρει η ανακοίνωση του Ρωσικού Υπουργείου Άμυνας. Οι ασκήσεις αυτές θα διαρκέσουν αρκετές ημέρες και όλες οι μονάδες των τριών αυτών στόλων και φυσικά και της Κασπίας, δηλαδή τα πληρώματα των πλοίων, της ναυτικής αεροπορίας, όπως επίσης και οι παράκτιες δυνάμεις, θα εκτελέσουν περισσότερες από 300 ασκήσεις μάχης με πρακτική χρήση όπλων, συμπεριλαμβανομένων βολών αντιαεροπορικών πυράβλων, βολών πυροβολικού στη θάλασσα και εναέρια εκπαίδευση στόχων, ασκήσεις μάχης για τη δημιουργία παθητικής πυροβολής, για την απόσυρση δυνάμεων από την επίθεση ενός προσομοιωμένου εχθρού, καθώς και χρήση ανθυποβρυχιακών όπλων των πλοίων επιφανείας και της ναυτικής αεροπορίας του πολεμικού ναυτικού. Με λίγα λόγια, θα κάνουν τα πάντα όλα. Θα εκπαιδευτούν σε πολλαπλά επίπεδα και βαθμούς δυσκολίας, ώστε να είναι έτοιμοι να εκτελέσουν, αν χρειαστεί, στο έπακρο τα καθήκοντά τους, σε μια προσομοίωση θα λέγαμε που θυμίζει μια μελλοντική σύγκρουση με κάποιον εχθρό, βλέπε Δύση, η οποία Δύση σίγουρα όλες αυτές τις ημέρες που θα διαρκέσει η άσκηση θα καταγράφει κάθε κίνηση, κάθε ανάσα των ρωσικών δυνάμεων για να τις αναλύσει και να βρει τα αδύνατα σημεία τους. Οι δυνάμεις μάλιστα του Βόρειου Στόλου ήδη ξεκίνησαν την εκπαίδευσή τους στη θάλασσα του Μπάρεντς, πραγματοποιώντας άσκηση απόκρουσης εχθρού με τα ναρκαλιευτικά Κολόμνα και Σολομνεύσκι Τζούγκα να πηγαίνουν πρώτα στο πεδίο, ακολουθούμενα από τα μικρά ανθυποβρυχιακά πλοία Μπρέστ και Σνετσοκόρσκ, ενώ αργότερα ακολούθησε και το πυραυλοφόρο καταδρομικό πλοίο Μάρσαλ Ουστίνο, αλλά και διάφορα υποβρύχια. Το ίδιο συνέβη και στην Κασπία αλλά και στον Ειρηνικό, όπου ξεκίνησαν και βολές πυροβολικού από μικρά ανθυποβρυχιακά πλοία του στόλου, από 3 συγκεκριμένα, στον κόλπο του Μεγάλου Πέτρου. Τεράστια λοιπόν η τρικυμία που σήκωσε το ρωσικό πολεμικό ναυτικό, που ίσως κάποιοι να πούν ότι προετοιμάζεται για αυτό που έρχεται.